Γιώργο, ποιο γράφουμε τώρα? Τώρα θα γράψουμε το σκοπό του Νικόλα του Χρυσανθόπουλου, ο οποίος είναι ο πατέρας. Πατέρα του Χρήστου, ο οποίος μετέπειτα μετεξελίχθηκε πιο σύγχρονα στο Μελεσίδ. Έγινε το Μελεσίδ. Που έπαιξε ο Κωστάκης και τραγούδισε ο Χρήστος. Ναι. Εμείς θα παίξουμε του Νικόλα το σκοπό, όπως το έπαιζε επί τραπέζια. Το αυθεντικό το παλιό. Το Χρήστο το άκουσα εγώ, το οποίο έγινε μετά. Πείτε λίγο και την ιστορία με τον Γογό. Ναι, το πήγε Έχει ένα εύθυμο, να το πούμε. Έχει ένα, ναι, το πήγε, ο Γόγος ερχόταν στο εργαστήριο και του Χρήστο λέει, έχω και του πατέρα μου το σκοπό, λέει για κάντο, λέει, να... Το έκανε έτσι, κάντο λίγο έτσι απλά, το έκανε ο Χρήστος. Το ολοκλήρωσε γιατί δεν έχει, είναι όλο το ίδιο. Είναι ένα μοτίβο. Ένα μοτίβο και λέει ο Γόγος, άλλο δεν έχει τίποτα. Πάμε. Πάμε. Ασκήμπος και γρήκα σαν το σκύλ που τα αγαπούσε. Ασκήμπος και γρήκα σαν το σκύλ που τα αγαπούσε. Στα τσιτσεκόπανθισνε, τα μελισσίδια έρχονταν γλυκαία να μυρίζνε, τα μελισσίδια έρχονταν γλυκαία να μυρίζνε.